Ιστορία, έννοιες και περιεχόμενο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων εξετάζεται το ιστορικό υπόβαθρο της ανάπτυξης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων από την αρχαιότητα στο 19ο αιώνα, όπως και η ανάπτυξή τους στον 20ο αιώνα. Μετά από μια σύντομη αναφορά στον Κύλινδρο του Κύρου από το 539 π.Χ., ο οποίος σύμφωνα με αρκετούς ιστορικούς μελετητές αποτελεί τον πρώτο χάρτη ανθρωπίνων δικαιωμάτων στον κόσμο, η προσέγγιση μας εστιάζεται αρχικά στην Αντιγόνη και στην αρχαία ελληνική γραμματεία, όπου στην ηθική βάση και στην αποτύπωση της έννοιας της ανθρώπινης αξιοπρέπειας εδράζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ακολουθεί η προσέγγιση της έννοιας του φυσικού νόμου, όπως αυτή προέκυψε στο ρωμαϊκό κόσμο, αφού παρατηρήθηκε το γεγονός ότι οι άνθρωποι τείνουν να ακολουθούν συγκεκριμένους άγραφους νόμους στην πορεία της ζωής τους. Αλλά και στο ρωμαϊκό δίκαιο, το οποίο βασιζόταν σε ορθολογικές ιδέες που προέκυπταν από τη φύση των πραγμάτων. Εξετάζεται ο νέος ηθικός χαρακτήρας που απέκτησε το φυσικό δίκαιο με το Θωμά τον Ακινάτη από τα διδάγματα της χριστιανικής διδασκαλίας στο δυτικό κόσμο, όπως και στις αντιλήψεις της χριστιανικής θεολογίας της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, αλλά και στις καθημερινές τους πρακτικές. Οι αναφορές συνεχίζονται με την εξέταση της Μάγνα Κάρτα του 1215, όπου απαριθμούνται ευκρινώς αυτά που αργότερα ονομάστηκαν ανθρώπινα δικαιώματα. Η Μάγνα Κάρτα θεωρείται γενικώς ως ένα από τα πλέον σημαντικά νομικά έγγραφα στην εξέλιξη της σύγχρονης δημοκρατίας και αποτέλεσε ένα κρίσιμο σημείο καμπής στη μάχη για τη θεμελίωση της ελευθερίας. Ακολουθεί η έκκληση για δικαίωμα του 1628 από το Αγγλικό Κοινοβούλιο. Η διακήρυξη της ανεξαρτησίας των Ηνωμένων Πολιτειών του 1776, από φιλοσοφική άποψη, έδινε έμφαση στα ατομικά δικαιώματα και στο δικαίωμα στην Επανάσταση. Οι εν λόγω ιδέες διαδόθηκαν διεθνώς και επηρέασαν τη Γαλλική Επανάσταση. Με το Σύνταγμα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής του 1787 και τη Γαλλική Διακήρυξη των Δικαιωμάτων, καθορίζονται ρητά τα βασικά δικαιώματα των πολιτών και κατοχυρώνεται νομικά η προάσπιση ενός σημαντικού αριθμού ελευθεριών. Η Γαλλική Διακήρυξη των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου αποτελεί σταθμό στη διερεύνηση της ιστορικής εξέλιξης του θέματος, καθώς μεταξύ άλλων παραχωρεί τις ελευθερίες ως έκφραση της γενικής βούλησης, που σκοπό έχει την προώθηση της ισότητας ως προς τα δικαιώματα. Με τις συμβάσεις της Γενέβης από το 1864 προβλέπεται η παροχή περίθαλψης στο ασθενές και τραυματισμένο στρατιωτικό προσωπικό, με σεβασμό σε όλους και χωρίς διακρίσεις. Ακολούθησαν οι συμβάσεις της Χάγης του 1899 και του 1907, δηλαδή οι πρώτες απόπειρες της ανθρώπινης κοινότητας να συμφωνήσει τους όρους του πολέμου. Στον ελληνικό κόσμο, η πρωτοποριακή διακήρυξη του Ρίγα Βελεστινλή «Τα δίκαια του ανθρώπου», πέρα από τα ανθρώπινα δικαιώματα, αναγνωρίζει για πρώτη φορά τα δικαιώματα των κοινοτήτων, των λαών, αυτά που η διεθνής κοινότητα αναγνώρισε 150 χρόνια αργότερα. Η Ελληνική Επανάσταση του 1821 αποτέλεσε μία από τις πρώτες γνήσιες εκφράσεις σε διεθνές επίπεδο άσκησης δικαιωμάτων των λαών, τα οποία βρίσκουν πηγή έμπνευσής τους στο έργο του Ρίγα Βελεστινλή. Η προεργασία αυτή αποτυπώνεται στα επαναστατικά συντάγματα του απελευθερωτικού αγώνα, αλλά και αργότερα, μετά το 1844. Στον 20ο αιώνα, η ίδρυση της κοινωνίας των εθνών με το σύστημα προστασίας των μειονοτήτων, τις ειδικές ρυθμίσεις για τους απάτριδες πρόσφυγες και την προστασία ευάλωτων ομάδων πληθυσμού, όπως τα ανήλικα κορίτσια, σηματοδοτεί τον πρώτο μεγάλο σταθμό σε αυτό που αργότερα θα ονομαστεί προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στον καταστατικό χάρτη της υπήρχε η πρόβλεψη να διαφυλαχτούν πολλά από τα δικαιώματα που περιελήφθησαν αργότερα στην Παγκόσμια Διακήρυξη του 1948. Ωστόσο, μόλις μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και υπό το στίγμα του ολοκαυτώματος συστηματοποιείται η μη δεσμευτική Παγκόσμια Διακήρυξη των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων
στο Παρίσι από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ το 1948, η οποία αποτέλεσε έκτοτε το πλαίσιο στη σύναψη ενός αριθμού συμβάσεων για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Η διακήρυξη προτρέπει τα κράτη-μέλη να προωθήσουν μία σειρά από ανθρώπινα, αστικά, οικονομικά και κοινωνικά δικαιώματα, προκρίνοντας τη διασφάλιση αυτών των δικαιωμάτων για τα άτομα ως απαραίτητη για τη θεμελίωση της ελευθερίας, της δικαιοσύνης και της ειρήνης στον κόσμο. Οι από το 19ο αιώνα συμβάσεις της Γενέβης αναθεωρήθηκαν μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και υιοθετήθηκαν εκ νέου από τη διεθνή κοινότητα το 1949. Μέσα από την προσέγγιση της εξέλιξης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων από την Αντιγόνη του Σοφοκλή μέχρι το διαφωτισμό και τις επαναστάσεις του 18ου αιώνα, όπως και την ανάλυση της σημασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων για τις αστικές επαναστάσεις στην Ευρώπη τον 19ο αιώνα, γίνεται κατανοητή η θέση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στον 20ο αιώνα, αλλά και πέρα από αυτόν, η διεθνοποίηση, η ίδρυση, η σύνταξη και η ρητορική τους. Έτσι περαιτέρω, μέσα από την εξέταση της συμβολής της προεπαναστατικής και επαναστατικής περίοδου της Οθωμανοκρατούμενης Ελλάδος, από τα πρωτοποριακά για την εποχή δίκαια του ανθρώπου του Ρίγα Βετλεστιλή στα επαναστατικά συντάγματα του απελευθερωτικού αγώνα από το 1822 μέχρι το 1830, αλλά και μετά το 1844, οι επιμορφούμενοι κατανοούν την ιδιαίτερη σημασία και την διεθνή ακτινοβολία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του ελληνισμού της εποχής.